λέμε όχι στη βία στα σχολεία. Η δουλειά και αποστολή του σχολείου είναι η καλλιέργεια και η επικοινωνία των ανθρώπων. Όσο ανεβαίνει η καλλιέργεια του ανθρώπου, τόσο έχει η ικανότητα ο άνθρωπος να ερμηνεύει τη συμπεριφορά του και να της ανεβάζει την ποιότητα. Βεβαίως η επικοινωνία πρέπει να είναι ουσιαστική, πρέπει να είναι μια επικοινωνία όπως είναι το δέρμα μας, που δεν μας καταπιέσει. Πρέπει ο μαθητής να αισθανθεί ότι έχει μια φιλική σχέση με τον δάσκαλο, αλλά αυτή η φιλική σχέση θα πρέπει να είναι προϊόν μιας πνευματικής διαδικασίας. Να σκεφτεί τη θέση του, το ρόλο του και το στόχο μιας πνευματικής διαδικασίας που είναι πάντα ένας στόχος δύσκολος και κυρίως να κατανοήσουν και οι μαθητές ότι η γνώση δεν χαρίζεται, χρειάζεται προσπάθεια και αυτή είναι ένα μεγάλο παιχνίδι και στοίχημα με τη ζωή. Είναι ένα πολύ σημαντικό πρόβλημα στις μέρες μας, γι' αυτό είναι απαραίτητα να πάρθουν μέτρα για να μπορέσουμε να ενώσουμε τα παιδιά, γιατί τώρα έχουν χωριστεί κυρίως σε ομάδες και κάποιοι νιώθουν απογοητευμένοι και κάποιες φορές βγαίνουν και πληγωμένοι κιόλας, γιατί υπάρχουν και τραυματίες, και πιστεύω ότι πως είναι κάτι απαραίτητο τα μέτρα και πρέπει να ληφθούν άμεσα. Νομίζω τα μέτρα που έχουν πάρθει για τη βία στα σχολεία δεν είναι επαρκή και θα έπρεπε οι καθηγητές όπως και οι γονείς να είναι πιο υπεύθυνοι για να ενθαρρύνουν τα παιδιά, ειδικά τα θύματα, και να προσπαθούν να πει στους θύτες ότι δεν είναι καλά αυτά που γίνονται και ότι πρέπει να αντιμετωπίζουν όλοι τα προβλήματά τους. Υπάρχει πρόβλημα νταΐσμου στα σχολεία, υπάρχουν νταΐδες και για να σταματήσει υπάρχουν δύο τρόποι. Ο ένας είναι να σταματάμε τους νταΐδες, το οποίο έχει αποδειχθεί πως δεν δουλεύει καν, και ο άλλος είναι να κάνουμε τα παιδιά να έχουν λίγο περισσότερο θάρρος, να είναι τολμηρά κτλ. Αυτό ο φοιτητής, δηλαδή δεν τρώει ξύλο χωρίς λόγο, κάτι έχει κάνει και άμα δεν ξέρουμε εμείς τι έχει κάνει, ξέρει εκείνος. Είναι αυτός ο κανόνας πάντα, αυτό έχω να πω σε αυτό. Πιστεύω ότι τέτοιου είδους συμπεριφορές όπως σωματική και λεκτική βία δεν άπτονται στο σχολείο μας και πιστεύω ότι θα πρέπει να απομονωθούν αυτά τα γεγονότα, τα περιστατικά, και να μειωθούν. Πιστεύω ότι μια ομάδα παιδιών πρέπει να υπάρχει ώστε να προστατεύει τα παιδιά που γίνονται θύματα τέτοιου είδους συμπεριφορά, διότι αυτό θα είναι καθοριστικό για την υπόλοιπη ζωή τους. Μετά μπορεί να στραφούν σε κάποια οργάνωση, σε κάποιο πολιτικό κόμμα. Λοιπόν, κατά τη γνώμη μου, πιστεύω ότι στη σημερινή εποχή στα μέσα μαζικής ενημέρωσης δείχνουν εικόνες, βέβαια από την πραγματικότητα, οι οποίες είναι εικόνες βίας. Άρα, αυτό το εκλαμβάνουν τα παιδιά. Το εκλαμβάνουν τα παιδιά και το εκφέρουν μετά στο σχολείο. Έχω συναντήσει διάφορα περιστατικά στο σχολείο, ήταν πολύ βία. Αυτές οι πράξεις δεν θα έπρεπε να γινόντουσαν, διότι υπάρχουν κάποια παιδιά με νοητικά προβλήματα και αυτό πρέπει να αντιμετωπίσετε πιο όρημα και κυρίως να έχουν μία ανάλογη συμπεριφορά στο ότι έχουν κάποιο θέμα και πρέπει να λάβουν κάποια μέτρα. Οι καθηγητές να σεβαστούν πολλά πράγματα, οι μαθητές για τους μαθητές τους, για κάποια άλλα παιδιά που μπορεί να έχουν νοητικά προβλήματα ή το οποιοδήποτε πρόβλημα που μπορεί να έχει κάθε παιδί. Κοίταξε να δεις, στο δημοτικό είχα υπάρξει μπούλι και εντάξει, το μετανιώνω γι' αυτό, επειδή αυτό το παιδί δεν είχε κάνει κάτι σε εμάς στην παρέα, απλά προμεσόσπαγε τα νεύρα, να το πω έτσι. Προσωπικά υπήρξε ένα θύμα, δεν έχω πολλά να πω γι' αυτό, άλλωστε δεν μπορώ με ομές λέξεις να περιγράψω πώς αισθάνεται ένα θύμα. Γενικά μας την έμπαινε πολύ στην παρέα αυτός και εντάξει, του είχαμε προειδοποιήσει ότι άμα το συνεχίσεις αυτό θα το μετανιώσεις. Τα παιδιά μου έπαιρναν τα γυαλιά, μου τα πέταγαν, γέλαγαν γι' αυτό. Μάλλον θεωρούσαν πολύ περίεργο το γεγονός
ένα παιδί να φοράει σε τέτοια ηλικία γυαλιά. Μετά το συνήθισαν και σταμάτησαν. Αργότερα, 5η, 6η δημοτικού, άρχισαν να με χλευάζουν, να με βρίζουν για το γεγονός ότι δεν είμαι μόνο Ελληνίδα, αλλά και χιλιανή. Δεν μας άκουσε, και μια μέρα το μετάνιωσε, αλλά άλλαξε σχολείο για αυτόν τον λόγο. Δεν επευδίδηκα σε κανέναν, το έκλεισα μέσα μου, διότι πάλι καλά είχα τους φίλους μου και την οικογένειά μου, που μου έδιναν αγάπη και φροντίδα, και ας μην ήξεραν ότι μου συνέβαινε κάτι τέτοιο. Και έτσι το ξεπέρασα, το ξέχασα, δεν τους κρατάω κακία. Ούτως ή αλλιώς από τότε που ένα παιδί μαθαίνει ότι θα πει ρατσισμός και να το ασκεί, και πόσοι τρόποι υπάρχουν για να ασκήσει βία, δεν σταματάει πουθενά. Τώρα μετά από χρόνια ήταν πολύ άσχημη η κατάσταση. Τώρα μετά από χρόνια το μετανιώνω. Πρέπει να είμαι από τους λίγους που μετανιώνουν ως τρίτης. Γι' αυτό θα ήθελα να λειτουργήσουμε ως σύνολο και να σταματήσουμε τη βία στη σχολεία. Πιστεύουμε σε ένα καλύτερο αύριο. Ένας άνθρωπος που έχει δεχτεί ενδοσχολική βία νιώθει απομονωμένος, απομακρυσμένος από την κοινωνία και δεν ξέρει πού να απευθυνθεί, και αυτό κάποια στιγμή πρέπει να σταματήσει. Λοιπόν, σχετικά με τα χαρακτηριστικά που έχουν τα άτομα που ασκούν βία, πιστεύω ότι όλοι είναι άτομα αποκλεισμένα, είτε λόγω κάποιων πεποιθήσεων, είτε εξαιτίας της καταγωγής τους, είτε τέλος πάντων έχουν διάφορα ψυχολογικά προβλήματα. Γι' αυτό καταφεύγουν στη βία, προκειμένου να καλύψουν αυτό το εσωτερικό κενό που αισθάνονται, και εκδηλώνουν αυτήν την εχθρική συμπεριφορά απέναντι σε άτομα που είναι πιο αδύναμα σε σχέση με εκείνους. Πιστεύω πως τα παιδιά που πέφτουν θύματα σχολικής βίας είναι τα κυρίως αδύναμα, μπορεί να φταίει και ο ρατσισμός που είναι από άλλη χώρα, και έτσι δεν θα μπορούν να αντιδράσουν, απλώς το δέχονται και συνεχίζουν με αυτό το φόβο, χωρίς να το λένε σε κάποιον που θα μπορεί σίγουρα να τους βοηθήσει. Ουσιαστικά δεν θα δεχτούν καθόλου βοήθεια. Είναι ευαίσθητα ή λίγο πιο υδροπαλά, που έχουν κάποιες αναπηρίες, είτε είναι από κάποια άλλη φυλή, και γενικά που έχουν ένα διαφορετικό τρόπο ζωής από τα υπόλοιπα παιδιά. Πιστεύω πως άνθρωποι με κοινωνικές διαφορές ως προς την εθνικότητά τους, ως προς τη θρησκεία τους και γενικώς ως προς τα πιστεύω τους, είναι συχνότερα θύματα βίας, διότι αντιμετωπίζουν κάποιο είδος ρατσισμού από τους μαθητές τους, που θα μπορούσαν να το κάνουν να αναιρεθεί, ίσως μπορεί να επέμβει το σχολείο, να τρέξουν διάφορα προγράμματα τα οποία θα μπορούσαν να λειτουργούν ως σεμινάρια και να πείσουν τους μαθητές και τους καθηγητές να μοιηθούν ενάντια στον ρατσισμό. Θα μπορούσαν οι ίδιοι μαθητές να το αναφέρουν σε κάποιο μεγαλύτερο καθηγητή, εφόσον πρόκειται για ενδοσχολική βία, ή ακόμα και σε γονιό, αν βλέπουν ότι οι καθηγητές δεν κάνουν ό,τι θα έπρεπε να κάνουν. Όχι στην ενδοσχολική βία!